Και πάμε τώρα στον κύριο Πέτρο Τασιό, διεθνολόγο, μέλος του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών. Κύριε Τασιέ, καλημέρα σας από Θεσσαλονίκη. Πώς είστε, τι κάνετε? Καλημέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, μια πρώτη εκτίμησή σας, ανάλυση σας για την εκλογή, την άνετη εκλογή Τραμπ στην Προεδρία των ΗΠΑ της Αμερικής. Να πιάσουμε λίγο τα πράγματα στην αρχή. Καταρχήν, θα πρέπει να πούμε ότι είναι η τρίτη συναπτή εκλογική διαδικασία που τα δημοσκοπικά ευρήματα ήταν τελείως αντίστροφα από το αποτέλεσμα των εκλογών. Θα εξηγηθώ. Το 2016 η Χίλαρι Κλίντον προηγούταν στη λαϊκή ψήφο με 4,1. Τελικά κέρδισε τη λαϊκή ψήφο με 2%, έχασε τους εκλέκτορες. Το 2020 ο Τζο Μπάιντεν προηγούταν 8%, κέρδισε τη λαϊκή ψήφο με 4% και με μεγάλη δυσκολία κέρδισε τις αμφίσιμες πολιτείες. Εδώ λοιπόν τα δημοσκοπικά ευρήματα δίνανε μια μάχη στήθος με στήθος ανάμεσα στους δύο αντιπάλους και αυτό το οποίο είδαμε ήταν μια άνετη νίκη του Ντόναλντ Τραμπ, αλλά το πιο σημαντικό το οποίο πρέπει να προσέξουμε είναι ότι όχι μάλλον θα κερδίσει όλες τις αμφίσιμες πολιτείες, ένα landslide, αλλά για πρώτη φορά Ρεπουμπλικάνος πρόεδρος κερδίζει και τη λαϊκή ψήφο με 5 εκατομμύρια μάλιστα περισσότερες ψήφους, ναι. Κερδίζει και το Κογκρέσο, κερδίζει και τους εκλέκτορες. Εδώ νομίζω ότι οι δημοσκόποι ή θα πρέπει να αλλάξουν δουλειά ή θα πρέπει να υπολογίζουν κάπως διαφορετικά τα δημοσκοπικά ευρήματα. Και μάλιστα στους εκλέκτορες, από ό,τι φαίνεται θα εκλέξει περισσότερους από 300 εκλέκτορες. Πολύ άνετα δηλαδή. Ναι, θα πάμε στους 312. 312 λέτε εσείς, μάλιστα. Ναι. Ενώ ήθελε 270. Αυτή την ώρα έχει 266 και κρεμούν πολλές πολιτείες, τις οποίες κερδίζει. Άρα μιλάμε για πολύ άνετη εκλογή. 312. Καμιά δημοσκόπηση δεν μίλησε για κάτι τέτοιο. Καμία δημοσκόπηση. Ναι, αυτή τη στιγμή έχει την ακρίβεια έχει 267. Μένει να κερδίσει μία ακόμη αμφίσιμη πολιτεία για να είναι ο 47ος πρόεδρος των ΗΠΑ. Νομίζω όμως, επιτρέψτε μου να σας πω, χωρίς φυσικά να κάνουμε προφητείες μετά Χριστόν, κοιτάξτε, όσοι παρακολουθούσαν τα μοντέλα εκλογικής συμπεριφοράς και πρόβλεψης εκλογικού αποτελέσματος στις ΗΠΑ, παρόλο που είχαν τη δυσκολία να πούνε πώς θα αποτοπιωθεί το εκλογικό αποτέλεσμα, υπήρχαν 3 ποιοτικά δεδομένα τα οποία δείχνανε σε κάθε περίπτωση νίκη του Τραμπ ή δείχναν ότι ήταν σχεδόν πολύ δύσκολο να υπάρχει μια δεύτερη θητεία της Καμάλα Χάρις. Το πρώτο ποιοτικό χαρακτηριστικό είναι ότι καμία προεδρία δεν μπορεί να κερδίσει μια δεύτερη τετραετία όταν τα ποσοστά αποδοχής είναι σταθερά κάτω από το 40%. Αυτό συνέβαινε με τον Τζο Μπάιντεν. Αυτό είναι το ένα ποιοτικό στοιχείο. Το δεύτερο είναι ότι περίπου το 30% των Αμερικανών πολιτών μόνο πίστευε ότι η χώρα πηγαίνει στον δρόμο. Και υπήρχε και ένα τρίτο ποιοτικό στοιχείο. Η Καμάλα Χάρις δοκιμάστηκε τη τετραετία, η οποία μας πέρασε. Και μάλιστα ήταν από τις πιο αδύναμες αντιπροεδρίες που υπήρξαν ποτέ. Δηλαδή να φανταστούμε ότι το δίδυμο Biden-Καμάλα Χάρις ήταν το ίδιο αδύναμο όσο ήταν αυτό του Κάρτερ τη δεκαετία. Ήταν ταυτισμένη λοιπόν με την πολιτική Biden η Κάμαλα Χάρις, οπότε δεν άλλαξε κάτι στην αντίδραση του κόσμου ως προς την αρνητική εικόνα που είχε για τη διακυβέρνηση Biden η επιλογή Χάρις. Λέτε λοιπόν ότι αν υπήρχε μια άλλη επιλογή από τους δημοκρατικούς που να μην ήταν ταυτισμένη με την άσκηση κυβέρνησης, ενδεχομένως τα πράγματα να ήταν διαφορετικά. Αυτό καταλαβαίνω. Καταρχήν, επειδή είχαν μια πάρα πολύ άσχημη τετραετία δημοκρατική, ήταν, θα επαναλάβω, από τις πιο αδύναμες προεδρίες που έχουμε δει τα τελευταία 40 χρόνια, 45. Νομίζω ότι ακόμη και αν ερχόταν εκ των κάτω ένας άλλος πρόεδρος, ο οποίος είχε κερδίσει την εκλογική διαδικασία στους υποψήφιους, θα ήταν ούτως ή άλλως δύσκολα τα πράγματα. Διότι με εξαίρεση το κομμάτι της ανεργίας, η οποία έπεσε σε ιστορικά χαμηλά, τα έχει καταφέρει και ο Τραμπ στις πρώτες 2 χρόνια βασικά της θητείας του, σε όλα τα άλλα τα σημεία, δηλαδή στο κομμάτι βασικά της οικονομίας που αφορά τον πληθωρισμό, που αφορά την αύξηση των τιμών, τις διακοπές στην εφοδιαστική αλυσίδα, την ενέργεια, το κομμάτι της ασφάλειας των συνόρων, της εισβολής λαθρομεταναστών, εκεί είχε ένα αρνητικό πρόσημο. Και αυτά ήταν τα οποία παίξανε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Νομίζω ότι ούτως ή άλλως μέσα σε μια τόσο αδύναμη προεδρία, με αντικειμενικά κριτήρια
προσδιορίζει αυτό, θα ήταν δύσκολο ακόμη και οποιοδήποτε άλλος υποψήφιος να ήταν από τη μεριά των Δημοκρατικών να κερδίσει αυτή την εκλογική διαδικασία. Ναι. Εσείς εκτιμάτε ότι τα ζητήματα της οικονομίας έπαιξαν τον πρώτιστο ρόλο στην εκλογή, στην άνετη εκλογή Τραμπ, ή έπαιξε και ο πόλεμος στη Γάζα, ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας-Ουκρανίας και η στάση που κράτησαν οι ΗΠΑ σε αυτόν τον πόλεμο, και ενδεχομένως να έπαιξε ρόλο και η αδύναμη, όπως το είπατε, άσκηση διοίκησης από την πλευρά των Δημοκρατικών? Ναι, καταρχήν πιάνουμε δύο διαφορετικά κριτήρια επιλογής Αμερικανού Προέδρου. Το κομμάτι της οικονομίας ήταν και θα παραμένει πρωτεύον κριτήριο. Εδώ λοιπόν ο Τραμπ προηγούταν στα δημοσκοπικά ευρήματα από 10-12% ως τον πρόεδρο, ο οποίος πιστεύαν οι Αμερικανοί ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα στην οικονομία. Και δεν είναι τυχαίο, συγχωρέστε με σε αυτό το σημείο να πω, δεν είναι τυχαίο ότι οι πρώτες αντιδράσεις των αγορών και στην Αμερική και γενικότερα ήταν θετικές και μάλιστα ενθουσιώδεις σε κάποιες περιπτώσεις από τα αποτελέσματα που είχαν αρχίσει να βγαίνουν. Οι πρωινές αντιδράσεις λοιπόν ώρα δικής μας, νυχτερινές εκεί. Λοιπόν, φαίνεται ότι οι αγορές με ικανοποίηση, για να μην πω ενθουσιασμό, υποδέχτηκαν το αποτέλεσμα των αμερικανικών εκλογών. Ναι, είναι έτσι ακριβώς. Άλλωστε, κοιτάξτε, υπάρχουν έργα και μέρες της προεδρίας Ντόναλντ Τραμπ. Δηλαδή, με εξαίρεση το κομμάτι που επηρεάστηκε λόγω της υγειονομικής κρίσης, ο Τραμπ τα είχε πάει περίφημα. Στη τετραετία 2017-2021 ήταν μια περίοδος που ευημερούσαν και τα νούμερα, αλλά ευημερούσαν και οι άνθρωποι. Δηλαδή, όλοι οι τομείς της οικονομίας είχαν πάει εξαιρετικά, αλλά υπήρχε και αύξηση στο μέσο εισόδημα του Αμερικανού πολίτη. Ώρα αυτό ήταν κάτι το οποίο ούτως ή άλλως δηλαδή είχε εκτιμηθεί στο τι μπορεί να κάνει σε μια τετραετία. Τώρα, επειδή μου θέσετε θέματα εξωτερικής πολιτικής, προφανώς η αδύναμη εξωτερική των ΗΠΑ στην περιοχή της Μέσης Ανατολής επηρέασε κάποιους ψηφοφόρους, κυρίως τους νέους 18-24 ετών, επηρέασε τους Αμερικανούς ψηφοφόρους με αραβική καταγωγή και μουσουλμανικό θρήσκευμα, και αυτό εκφράστηκε κυρίως σε πολιτείες όπως το Μίσιγκαν, όπου υπάρχει συμπαγής αραβικός πληθυσμός. Απλώς να θυμόμαστε ότι με εξαίρεση δύο περιόδους, δηλαδή τις περιπτώσεις του Βιετνάμ και του Ιράκ, τα θέματα εξωτερικής πολιτικής δεν αποτελούν πρωτεύον κριτήριο για τους Αμερικανούς ψηφοφόρους. Αποτελούν μόνο στον βαθμό που επηρεάζουν την καθημερινότητά τους. Εδώ είχαμε πράγματι μια επιρροή αρνητική με τον πόλεμο στην Ουκρανία. Δηλαδή τα πόνερα της Ουκρανίας τουλάχιστον τα δύο πρώτα χρόνια πέσανε μέσα στην Αμερική. Δηλαδή η αύξηση των τιμών που υπήρξε στα τρόφιμα, η μεγάλη αύξηση των τιμών, οι διακοπές στην εφοδιαστική αλυσίδα είχαν με τον τρόπο βασικά που οι ΗΠΑ χειριστήκαν το κομμάτι της Ουκρανίας. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανάλυση, κύριε Τασιέ. Την καλημέρα μας από Θεσσαλονίκη, από το FM 100. Ευχαριστώ πάρα πολύ.